Έχουμε την πολύ μεγάλη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιο τρία πολύ ταλαντούχα παιδιά εδώ, ντόπια δικά μας, τον Ιωακίμιο Ακιμίδη, την Εμμανουέλα Καφετζοπούλου και την Λαμπρινή Μάνου, οι οποίοι θα μας παρουσιάσουν μία διαφορετική ιδέα, μία πρωτότυπη ιδέα, μία παράσταση, μία μουσική παράσταση με μελωδίες γνώριμες της παιδικής ηλικίας των περισσότερων της γενιάς τους, τραγούδια που θα σας ταξιδέψουν σε ένα πολύ όμορφο μουσικό ταξίδι. Να σας καλησπερίσουμε, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα κοντά μας. Disney The Show Live ονομάζεται η παράσταση Ιωακίμ. Κάτι πολύ διαφορετικό από ό,τι σε είχαμε συνηθίσει μέχρι τώρα. Θέλω να μου πεις πώς προέκυψε αυτή η πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ ξεχωριστή ιδέα και τι ακριβώς αφορά η παράσταση. Disney The Show Live, λοιπόν, μια πολύ διαφορετική παράσταση για την πόλη μας. Κάτι πρωτότυπο, κάτι που ο κόσμος δύσκολα θα ξαναδεί εδώ στην περιοχή. Πρόκειται για ένα αφιέρωμα στα τραγούδια της Disney, αυτή την υπέροχη μουσική και τα υπέροχα και φανταστικά τραγούδια. Είμαστε τρία άτομα, εγώ, η Εμμανουέλα Καφετζοπούλου και η Λαμπρινή Μάνου, που τα τραγουδάμε, και πίσω ακριβώς από εμάς στη σκηνή θα έχουμε και στο video wall, με το που έτσι, και τις ανάλογες προβολές από τις αγαπημένες ταινίες. Πολύ ωραία. Πριν ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για την παράσταση και να πούμε και για τους συντελεστές της, θέλω να μου πεις πώς προέκυψε αυτή η ιδέα και πώς έχουμε φτάσει μέχρι την υλοποίησή της. Έχω την τύχη να έχω καθηγητή στη σχολή μου, που σπουδάζω μουσικό θέατρο, τον κύριο Αλέξη Κρίφτη, που είναι ενορχιστρωτής και μουσικός στα μεγαλύτερα musical που ανεβαίνουν στην Αθήνα. Και είχε αναλάβει την παρουσίαση της παράστασης Disney in Concert, το οποίο είναι μια συναυλία παρόμοια με τη δική μας, που είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα, δηλαδή τα αφιέρωμα στα τραγούδια της Disney. Και εγώ εκεί πέρα, επειδή ήμουν βοηθός του, το έζησα από μέσα έτσι όλο αυτό και πραγματικά ενθουσιάστηκα τόσο πολύ και ξαναθυμήθηκα την παιδική μου ηλικία, όχι ότι απέχω και πολύ βέβαια, έτσι. Και λέω, αυτό πρέπει να το δει η πόλη μου, η Κομωτινή. Πολύ ωραία και σε ευχαριστούμε που μας δίνεις και αυτή την δυνατότητα. Να πούμε ότι η μουσική αυτή παράσταση θα πραγματοποιηθεί το διήμερο 22 και 23 Σεπτεμβρίου στο κινηματοθέατρο Rex. Η έναρξη είναι στις 8 το βράδυ. Είναι για μικρούς και για μεγάλους. Για άτομα τα οποία τους αρέσουν οι αγαπημένες ταινίες της Disney, να περάσουν πάρα πολύ όμορφα εδώ με τα παιδιά. Να πάμε λίγο στους συντελεστές, να πούμε ότι στη σκηνοθεσία βρίσκεσαι εσύ και θέλω να μου πεις και τους υπόλοιπους συντελεστές παράστασης. Είναι η Εμμανουέλα Καφετζοπούλου, που τραγουδάει, η Λαμπρινή Μάνου που επίσης τραγουδάει, και φυσικά πρέπει να αναφέρω και τα παιδιά εκτός σκηνής, γιατί είναι πολύ σημαντικά. Σίγουρα. Είναι η Μαρία Μιχιούρη, η οποία θα κάνει το make-up της παράστασης και είναι δεύτερη φορά που συνεργαζόμαστε. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί είναι εξαιρετική. Ο Γιώργος Ομπάτζιος στα φώτα και στον ήχο και ο Κωνσταντίνος Οκολάτζος που έφτιαξε αυτήν την υπέροχη έτσι, αφίσα μας και ανέλαβε και το πιο δύσκολο κομμάτι της παράστασης, το οποίο είναι τα βίντεο, το background. Πάρα και πολύ φυσικά ωραία. Η Γεωργία Καραγιάννη που έχει κάνει την ενδυματολογία. Πολύ ωραία. Και να περάσουμε στις δύο συμπροταγωνίστριές σου. Να πούμε στην πρωταγωνίστρια πρώτα, την Λαμπρινή, έτσι, την Μάνου. Έτσι. Λαμπρινή, ναι. Λαμπρινή μου, να περάσουμε σε σένα. Πρώτη σου συνεργασία με τον Ιωακίμ. Θέλω να μου πεις δύο λόγια για την παράσταση αλλά και για τη συνεργασία σας. Φυσικά. Είναι άτυπα. Έχουμε συνεργαστεί στο παρελθόν λόγω του σχολικού περιβάλλοντος. Επειδή να αναφέρω ότι όλοι ήμασταν στο μουσικό σχολείο. Αλλά ουσιαστικά είναι η πρώτη επίσημη συνεργασία που κάνουμε με τον Ιωακίμ. Πρόκειται για μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Από τη στιγμή που ο Ιωακίμ μου είπε την ιδέα, είπα απλά κατευθείαν ναι και μου λέει θα έχουμε αυτά τα τραγούδια. Πάρα πολύ ωραία, τα ξέρουμε ήδη από την παιδική μας ηλικία. Ήταν κάτι πάρα πολύ κοντά σε εμάς. Και οι ταινίες των οποίων μάλλον θα τραγουδήσουμε κάποια τραγούδια είναι η Ποκαχόντας, είναι η Πεντάμορφη και το Τέρας, είναι ο Αλαντίν, είναι η Μέρι Πόπινς, είναι το Φρόζεν, η Μωάνα, ο Βασιλιάς των Λιονταριών και η Μικρή Γοργόνα. Πάρα πολύ ωραία. Εμμανουέλα Καφετζοπούλου, συνεργάτης του Ιωακίμ εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Σε έχουμε δει σε πάρα πολλά πόστα και πίσω και μπροστά από τις κάμερες. Πες μας λίγο για την τωρινή σας συνεργασία. Ναι, σιγά σιγά αναβαθμίζομαι όπως βλέπεις. Ξεκίνησα το τεχνικό, έχω περάσει από όλα τα στάδια, πρωταγωνίστρια, συμπροταγωνίστρια, βοηθό σκηνοθέτη και τώρα έγινε και τραγουδίστρια. Είναι η πρώτη φορά που κάνω κάτι τέτοιο.
τουλάχιστον σε πιο επαγγελματικό στυλ, γιατί ναι, μην είμαστε στο σχολείο, αλλά τραγουδούσαμε, ξέρεις, χωροδιακά, έτσι με περισσότερα παιδιά, αλλά τώρα είμαστε μόνο τρεις. Τα τραγούδια είναι δύσκολα, είναι διφωνίες, τριφωνίες και όλο αυτό θέλει φυσικά και πολλή δουλειά για να βγει και σωστό το αποτέλεσμα. Και να πούμε ότι κάναμε καλή δουλειά καταρχάς πρώτα για τους εαυτούς μας, να μείνουμε ικανοποιημένοι και έπειτα για όλο αυτό το κοινό που έρχεται και μας στηρίζει κάθε φορά. Πολύ ωραία. Ιωακήμ, θέλω να μου πεις, εφόσον φτάνουμε σε μία εβδομάδα περίπου, είναι η πραγματοποίηση και αυτή σου της μουσικής παράστασης, κάποια από τα επόμενα σου σχέδια, γιατί ξέρω ότι είσαι πολύ προνοητικός και σχεδιάζεις και βλέπεις πάντα πολύ πιο μπροστά. Υπάρχουν πολλά, πάρα πολλά βασικά νέα σχέδια, τα οποία ελπίζω να μπορέσουν να υλοποιηθούν σύντομα. Πολύ ωραία. Και με αυτό που μου λες, μου δίνεις πάσα για το επόμενο θέμα. Αλλά πριν περάσουμε εκεί, να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τα κορίτσια που ήταν σήμερα κοντά μας. Θα σας απολαύσουμε και από κοντά την επόμενη εβδομάδα, 22 και 23 Σεπτεμβρίου, στο κινηματοθέατρο Rex, στις 8 η ώρα το βράδυ, Disney The Show Live. Να προσθέσω κιόλας ότι είναι, δεν είναι απλά μια παιδική παράσταση, είναι μια οικογενειακή παράσταση και δεν είναι καν απλά μια μουσική παράσταση. Είναι ένα οπτικοακουστικό θέαμα ουσιαστικά. Είναι κάτι το οποίο δεν έχουμε ξαναδεί εδώ στην πόλη μας και σίγουρα θα ενθουσιάσει όποιον παρευρεθεί στο Rex να το παρακολουθήσει. Κάτι τελευταίο να πούμε ότι η παράσταση είναι δωρεάν για το κοινό και έχει ένα πολύ σημαντικό κοινωνικό χαρακτήρα. Το μήνυμα το οποίο θέλω να μας μεταφέρεις που θα. Φυσικά. Για τα έσοδα. Κάνουμε μια συνεργασία με το Θρακικό Οδείο και τη Λέσχη Κομοτηνέων και έχουμε στην είσοδο θα υπάρχει κουτί ελεύθερη συνεισφορά, για να βάλει οποιοδήποτε ό,τι πιστεύει ότι είναι σωστό, έτσι ώστε να μαζευτούν μερικά χρήματα για τους πυρόπληκτους. Πάρα πολύ ωραία. Μιλάμε για μια τραγωδία. Σίγουρα. Έτσι, και μπορεί να έχει περάσει ο καιρός, αλλά δεν το έχουμε ξεχάσει, δεν το έχουμε αμελήσει. Πάρα πολλοί άνθρωποι χάσαν τις ζωές τους και ήταν πολύ μεγάλο πλήγμα για τη χώρα μας. Πολύ ωραία. Αφού αποχαιρετήσουμε τα κορίτσια, πάμε να περάσουμε σε ένα σοβαρότερο θέμα, το οποίο προέκυψε με αφορμή την παράσταση, ένα μήνυμα που ανέβασες πριν από λίγες ημέρες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, που με πολύ ευγενικό τρόπο, θα έλεγα, και πολύ κομψό σε εισαγωγικά, έθεσες κάποια ερωτήματα που σε βασάνισαν και κάποιες δύσκολες καταστάσεις με τις οποίες ήρθες αντιμέτωπος. Ακριβώς. Θέλω να πούμε κάποια πράγματα, να μου πεις το παράπονό σου, να μου πεις τι ακριβώς σε στεναχώρησε και τι ακριβώς συνέβη. Είμαστε μία μικρή πόλη, έτσι, μία μικρή κοινωνία και το παράπονό μου, έτσι να το πούμε εντός εισαγωγικών κιόλας, είναι το ότι εμείς τα νέα παιδιά και εγώ αλλά και άλλα νέα παιδιά, επειδή έκανα κουβέντες με φίλους μου, συμμαθητές μου και άτομα νέους της Κομοτηνής που προσπαθούν επίσης να κάνουν πράγματα όπως εγώ και συμφωνήσαμε στο ότι δεν υπάρχει καλή οργάνωση, να το πω. Χρειαζόμαστε περισσότερη βοήθεια, πρέπει να μας στηρίξουν περισσότερο για να δώσω και στο κοινό να καταλάβει. Έτσι, ένα παράδειγμα θα δώσω απλό. Μία παράσταση έχει πάρα πολλά έξοδα. Μιλάμε για το σκηνοθέτη, για τον συγγραφέα της παράστασης, την ηχητική κάλυψη, τη φωτιστική κάλυψη. Δηλαδή, μία παράσταση είναι πολύ δύσκολο να υλοποιηθεί και τόσο καιρό είτε από χορηγούς, είτε με τη βοήθεια ακόμη και των γονέων παλέψεις μόνος σου, παραγωγές, έτσι. Και είναι κάτι πολύ δύσκολο, οπότε περίμενα κιόλας μεγαλύτερη στήριξη, η οποία όμως δυστυχώς δεν υπήρχε μέχρι στιγμής. Έχουν μέρες από τότε που έγινε η δημοσίευσή σου και θέλω να ρωτήσω αν είχαμε κάποια εξέλιξη στο θέμα όλες αυτές τις ημέρες, γιατί δημοσιοποιήθηκε άμεσα. Ναι, προς το παρόν δεν υπήρχε κάποια. Θέλω να διαβάσω λίγο κάτι από αυτό που ανέβασες. Αναφέρεις, αγαπημένη μου Κομοτηνή, έχω σχέδια, έχω παραστάσεις, έχω ιδέες, έχω όρεξη για δουλειά, έχω όνειρα. Είμαι ο Ιωακήμ, ένα από τα νέα σου παιδιά που προσπαθούν να αλλάξουν και να δώσουν κάτι σε αυτή την πόλη. Ακόμη και αν ζω και αν σπουδάζω πλέον στην Αθήνα. Βοήθησέ με, μη με διώχνεις. Ένιωσες πραγματικά τόσο μεγάλη απογοήτευση, να φανταστώ, μέσα από αυτό. Αναφέρεις βέβαια ότι δεν θα κάνεις και κάποια επόμενη δουλειά αν δεν θα μπορέσει να βρει κάποια στήριξη. Ακριβώς, και είναι ο μόνος τρόπος ίσως για να μπορέσουμε να δείξουμε ότι
τη χρειαζόμαστε όντως τη βοήθεια. Εκτός από την αγάπη και τη στήριξη του κόσμου, χρειάζεται ναι, και κάποια και ισχυρότερη. Κόσμο, ναι, ναι, ναι. Γιατί φυσικά οι όσοι το διάβασαν, για να μην υπάρχουν και παρεξηγήσεις, δεν έχει να κάνει με το κοινό αυτό. Ναι, το κοινό, ναι, ναι. Έτσι, το άρθρο φυσικά. Το κοινό το ευχαριστώ από καρδιάς, γιατί τόσα χρόνια από τότε που πήγαινα τρίτη γυμνασίου, το κοινό της Κομωτινής με έχει αγκαλιάσει σε κάθε παράσταση. Και σε στηρίζει πάντα. Είτε έχει και να κάνει με μία παράσταση, δηλαδή με έχουν στηρίξει. Έχω κάνει διπλή παράσταση σε μία μέρα, που λέω ποιος θα πατήσει και ήταν πίτα. Δηλαδή είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα. Τους ευχαριστώ από καρδιάς. Πολύ ωραία. Εμείς ευχόμαστε να πάνε όλα καλά. Σίγουρα ευελπιστώ ότι θα πάνε όλα καλά και θα έχεις την στήριξη την οποία θέλεις, είτε από δημόσιο είτε από ιδιωτικό, από το ιδιωτικό τομέα. Εμείς θέλουμε να σε βλέπουμε εδώ. Είμαστε περήφανοι εδώ που ακόμη ένας ντόπιος καλλιτέχνης του δικού σου επίπεδου πλέον, γιατί έχεις εξελίξει πάρα πολύ την τέχνη σου, την έχεις ανεβάσει πολύ ψηλά εδώ και είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για σένα και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σε σύντομο χρονικό διάστημα για μία από τις καινούργιες σου δουλειές. Μακάρι, γιατί είναι πολλές και όμορφες. Πολύ ωραία. Ιωκή, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Και εγώ. Αν θέλεις να πεις κάτι κλείνοντας. Έτσι, γιατί πάντα μας στηρίζετε. Θέλω να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά τον κόσμο, γιατί δεν υπάρχει τίποτα σημαντικότερο από την αγάπη και τη στήριξη του κόσμου. Γιατί ο κόσμος, πραγματικά και εμένα αλλά και την ομάδα μου, σε κάθε παράσταση, μας έχει δείξει απεριόριστη αγάπη. Και είναι υπέροχο αυτό το πράγμα. Πολύ ωραία. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ.